Το μαύρο κείμενο είναι ένα φυτικό έλαιο και αποτελεί ένα 100% βιολογικό προϊόν. Λόγω του ότι παράγεται με τη μέθοδο της ψυχρής έκτλιψης, είναι κατάλληλο για χρήση στα φαγητά, στα μάτια καθώς και στα μαλλιά. Αυξάνει την αντοχή του οργανισμού μας στις ασθένειες, γι' αυτό προτείνεται η συχνή χρήση του ως προληπτικό μέσο έναντι των ασθενειών. Προτείνεται η χρήση του για τουλάχιστον 3 με 4 μήνες ή ακόμα περισσότερο, έτσι ώστε να έχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα σε ολόκληρο τον οργανισμό μας. Συμβάλλει σημαντικά στην κόπωση του οργανισμού, έχει αντιφλεγμονώδη δράση, βοηθάει επίσης στο άσθμα και ενισχύει τη δραστηριότητα του εγκεφάλου μας. Δεν είναι τυχαίο που πολλοί θεωρούν ότι το μαύρο κείμενο είναι ένα μοναδικό και εξαιρετικό προϊόν λόγω των πολλών ιδιοτήτων του, πράγμα που το καθιστά ένα αναπόσπαστο κομμάτι από την καθημερινότητά μας. Δεν θα μπορούσε κανένας να παραλείψει το μαύρο κείμενο όσο αναφορά τη συμβολή του στον τομέα της ομορφιάς. Η καθημερινή του χρήση συμβάλλει σημαντικά στην ενδυνάμωση των μαλλιών, των νυχιών καθώς και στη λάμψη της επιδερμίδας. Πέρα από την ενυδάτωση που προσφέρει στο δέρμα, συμβάλλει σημαντικά στην καταπολέμηση της ψωρίασης, στην αντιμετώπιση των εγκαυμάτων, των ουλών και του εκζέματος. Τέλος, βοηθάει σημαντικά στις δερματικές λοιμώξεις καθώς και στις ρητίδες. Θα το βρείτε στη βοτανοθεραπεία και στο τηλέφωνο 23 82 50 00 50.